Σήμερα θα πάει τα παιδιά! Έλα σήμερα! Με την ψυχολογία μας δεν θα πέσουμε τα πουθένα! Έλα σήμερα! Θα μας στέλνεις Θα μας κατέβει να μας βγάλει από την ιέρα! Θα παράσουν όλα τα Σήμερα θα μίλαγε για όλα, είπε! Για όλα θα μίλαγε σήμερα! Απεργία! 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 Αντιδήμαρχε! Τώρα γίνεται χαμός. Πάμε για απεργία, τι θα γίνει. Πόλεμος γίνεται, σου λέω. Δεν ξέρουμε ακόμα. Θα πάει άλλο. Αντιδήμαρχε, αν είσαι μαζί μας, παρετήσου τώρα. Τώρα παρετήσου τώρα. Κάνε μας τη χάρη και παρετήσου τώρα. Καμάς λέει που τελειώνει τώρα που μας πει Γενάρη. Δεν είναι διατεθειμένος κανένας να πάρει απόφαση. Α, έτσι. Δηλαδή έχουμε πει. Ωραία. Είναι λίγη έκβαση. Δεν κάνουμε τώρα. Απεργία! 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 Αντιδήμαρχε! Κλείσε το μαγαζί κάτω! Έχουμε μάθει τώρα. Άμα διαδηλώνουμε μας βαράει η αστυνομία. Πάντα. Έχει τους μπράβους. Έχει μάθει ο αριστερός. Θα μείνει ο αριστερός. Έχει μάθει για να μας σταματάει και να μας βαράει η αστυνομία. Χαίρετε. Φέρτε κι άλλους. Φέρτε και το στρατό. Και το στρατό φέρτε. Τους έρθουν κι άλλους.